Σουενάκα. Νόμουση και Κουμακούμπο. Είναι η Τίμωρα. Μαζί μας ξανά για να μας εντυπωσιάσουν. Αρχίσαμε με ένα χαριτωμένο σκετσάκι, τα προμαχία. Έτσι για να σπάμε και λίγο τη ρουτίνα. Και τώρα θα δούμε πολύ γκάζι, πολύ αδρεναλίνη, πολύ αέριο, πολύ καμένο λάστιχο. Η Τίμωρα. Και να πούμε βέβαια ότι τα αυτοκίνητα συγκεκριμένα έχουν φτιαχτεί μόνο για την έκθεση. Δώστε ένα χειροκρότημα μας, η Τίμωρα. Απολαύστε. Κουμακούμπο Σουενάκα, τα μεγαλύτερα ονόματα στο τρίπ. Σήμερα εδώ για 6 χρονιά στο Athens Motor Show. Κοιτάξτε πόσο κοντά πρετάρουν και ελάττικο και φλαγελιστές μόνο για... Τι μπορώ να κάνω. Πραγματικά τα πάντα. Κάθε φορά που βλέπετε σαν την πρώτη φορά. Πολύ μεγάλο. Γιατί εσείς είστε αυτοί που τους κάνετε και συνεχίζουν να τους εξηγώνετε. Να το Σουενάκα. Όμως είχε Κουμακούμπο. Αυτά τα δύο που βλέπουν είναι σαν Σίλβια S15. Δεν τα βλέπουμε εδώ στην Ελλάδα γιατί δεν υπάρχουν απλά. Τα οποία έχουν φτιαχτεί μόνο για το Motor Show. Αυτό είναι το νήσιμο. Και φυσικά κινούνται με λιπαντικά και κάψιμα έκο. Γι' αυτό και έχουν αυτές τις καταπληκτικές επιδόσεις. Περιμένετε πολύ να τους δείτε. Ένα ρολόγο. Τελευταία παράσταση πάντα γίνεται με το αφόρητο. Δεν γίνεται τώρα δηλαδή, αλλά Ο Ταυρομάχος δεν διάβω, το τι βιάζει. να σου πω, δεν μας νοιάζει αυτός. Καλά δεν έφτανε που η Ταύρη τον νικήσανε, θέλει κι άλλο. Αυτός έχει φέρει τη σχή στον Τερικράτ, TVR και Σίλβια Τίμωρα, όλοι μαζί. Ταυρομαχίες. Για πρώτη φορά έχει αποκλειστεί Σλίπη. Δεν τον αφήνει. λοιπόν έχουν αντιλήψει όλα τα μάχη. Οι Άπωνες. Κάνει σε το χάνω. Γιατί γίνεται ο Ταυρομάχος θα τα βρει πολύ σκούρα. Κοίταξε κάτι, πρόσεξε τον. Θα πάρει το αίμα του πίσω. Θα το καμακώσει με το συμβουλωτήρι. Το αλέτα. Όχι από αυτό. Όχι με αυτό. Αυτό. Θα μπει και ο Τερικράτ σαν άντρος.
Θέλω να δω τι θα κάνει. Αυτό το παιδί πάντα... Εδώ ο Τάβρος το βλέπετε. Πάει, τον σκότωσε. Πάει ο Τάβρος.